blog είναι αυτή που την είχα κάνει κάτι άλλο, δύο φίλους μου από το χωριό και κάναμε ένα σπίτι αλλά δεν το έχουμε ολοκληρώσει. Μετά είναι αυτή που έκανα όλο αυτό το τετράδιο με πώς, καλά, ούτε αυτό το έχω ολοκληρώσει. Αυτό είναι ένα άκυρο πράγμα. Εδώ κάναμε διαγωνισμό με μια φίλη μου και αυτή ζωγράφησε αυτό και εγώ αυτό. Είναι αυτή η κυρό μου. Και αυτό εδώ που έχει καταστραφεί όλο και καιρός γιατί από το άλλο που δεν πειράζει. Είναι αυτός. Εδώ αρχίζουν τα ωραία. Είναι αυτός. Ήταν τσαλικός. Είναι αυτό το κοτσάκι που είναι ένα από τα αγαπημένα μου. Και μόλις την είδα είναι αυτή. Μετά στο τέλος ήταν έβγαλε οικογένεια αλλά δεν θυμάμαι το όνομά της. Αυτή είναι που την έκανα εγώ και αυτή είναι η ξαδερφή μου, γιατί είναι και τη το vlog. Και εγώ σας έδειξα από εκεί που άρχισα τα δικά μου. Εδώ δεν το έχω ολοκληρώσει, ήθελα να κάνω τη Βαϊάννα αλλά δεν μου βγαίνει. Εδώ δεν ξέρω ούτε καν ποιος το κάνει αυτό. Αυτό μου το κάνει μια φίλη μου, δεν λέει ονόματα, κάτσε να το καλύψω και αυτό εκεί πάνω που μου έχει γράψει. Τώρα πώς το εξηγείς, δεν ξέρω ποιος είναι η γάτα. Αυτή είναι η μούρη. Αυτό το τοπίο. Αυτό που δεν ξέρω καν τι είναι. Αυτό που είναι καλά με πολύ. Δεν την έχω ολοκληρώσει και θέλω να κάνω κι άλλα μικρά νησάκια εδώ. Αυτό που δεν καν ξέρω τι είναι. Αυτό που το κάνει μια φίλη μου που αρχίζει το όνομα της από Χ, αλλά δεν λέμε ονόματα. Και νομίζω αυτά είναι. Όχι, είναι και αυτή. Που την κάναμε εμείς στο τέλος, την κάναμε και πάλι με αυτή τη φίλη. Αυτό είναι το blog μου και απ' έξω το εξώφυλλο είναι έξταση. Αντίο.